Gamer. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε με τον Dim στο Σγάτο Παύλα 13. Ωραία, λοιπόν θα παίξουμε το live event του Fortnite. Οπότε φύγαμε στο βίντεο και αυτό. Φανετεί και στα δύο κανάλια. Οπότε φύγαμε να δούμε το live event. Άμα ο Doom έχει το μισό health, είναι επειδή λίγο αργήσαμε και στο προηγούμενο round δεν έπαιζαν το live event και έτρεγαν εμάς. Οπότε φύγαμε. Το πήρες τελικά το emote. Ποιο? Το emote. Ναι, ναι. Πού είχαμε μείνει. Σε έχει βάλει. Ναι. Παίρνουμε ότι ο Έκανε Doom change το είναι. map. Δεν νομίζω. Λογικά, ναι, sorry που κάνουμε και ένα μικρό spoiler. Τώρα δεν θα κάνουμε άλλο spoiler, οπότε φύγαμε. Ωραία, ο Doom είναι κανονικά εδώ. Ωραία, ωραία. Συνεχίζουμε το live event. Αν και, ναι, τέλος πάντων. Τώρα τέλος τα spoiler και φύγαμε. Λοιπόν, πάμε. Επίσης και εδώ πέρα να μην μας τρώνε γενικά. Ναι, καλό θα ήταν να μην μας... Δεν υπάρχει μισό χέρι, γιατί τώρα spoiler αν το σπίτι. Όντως. Όχι. Τι πόσο χέρι έχει. Έχει... Όντως, του έχουν κάνει μάλλον super heroes λίγο damage. Ή... έλεγα μήπως ήμασταν για μια 200 άτομα και μας έβαλαμε περισσότεροι, αλλά δεν νομίζω. Και προσοχή τα άτομα. Ναι, αυτό. Το κυριότερο. Ωραία με jetpack, εγώ είμαι αρκετά καλά. Ακούς ρε, σε μια φάση μου μπάτζαρε ρε. Τι έγινε? Ήμουν απρούντος. Μη λες τέτοια και γίνονται τέτοια ώρα live. Έχω βήματα. Σε βαράει. Τι βαράει? Ναι, πέσου. Ρε φίλε, τι βαράει αυτό τώρα? Πάμε να φύγουμε. Πάρ' τα αμάξι. Τα μάτια. Έχει εδώ αμάξι, έλα να σε παίρνω. Και κυνηγάει ο άνθρωπος. Άντε γεια σου. Ρε φίλε, ο Doom δεν πεθαίνει. Σχεδόν. Το Storm που είναι ωραία. Δεν το ξέρουμε και το Storm. Θα πεθάνει τώρα, θα πεθάνει. Πήγαμε. Ναι. Ωραία, κάνουμε και quest ταυτόχρονα. Και το live event. Με ρωτάει κάποιος πόσες σφαίρες έχει, ξέρω εγώ. Τώρα αυτή τη στιγμή εγώ σφαίρες μίτς έχω πάρα πολλές. Έχω μόλις 0, το καταλαβαίνεις. Και εγώ έχω πάρα. Και ακούω και βήματα. Μπρο, είναι χειρότερο από το να παίζεις Battle Royale κανονικό και να... Ελάτε εδώ μάνι. Μάνι. Ελάτε εδώ μάγκες. Μη βαράτε. Δεν βαράνε. Είναι καμιά χλεπά. Έτσι χέλθον. Αν και δεν νομίζω να κάνει χέλθ, αλλά... Μπράβο, ωραία. Ωραία, αυτή είναι ωραία η τύπη, μπράβο. Σφαίρες έχεις εσύ, η Άρδα μου δώσει καμία γιατί δεν νομίζω να βρίσκω. Πόσους έχεις? 14 μαζί με το όπλο και τώρα 14 πάλι αλλά με το όπλο και το στόπ. Κάνε έτσι. Εγώ έχω 80. 80 έχεις. Έχω και λίγες σφαίρες άλλο SMG. Πιστεύω ότι σε αυτό το match παίζει και να μην το βγάλουμε, αλλά και να μην το βγάλουμε μπορεί να μπούμε παιδιά κι άλλο. Και να έχει part 2. Λογικά αυτό θα κάνω. Όλος αυτό το μισάρα να πίσω μου και τρόμαξα. Γεια. Λοιπόν. Εν τω μεταξύ, όσοι έχετε δει από live και
Για να σου πούμε, έχετε μπει στο κανονικό το Hornet και έχετε παίξει το Battle, γράψτε το στα σχόλια. Ναι, αυτό είναι. Παιδιά, είναι αρκετά ωραίο live event, ας είναι αθάνατος γενικά, σχετικά αθάνατος ας πούμε Doom. Μετά το Doom θα καλπαριστούμε γιατί δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Ναι. Doom, δεν μου φαίνεται. Όχι, γεια σου φίλε. Αυτή εδώ με την Άκη είναι φίλος μου. Φίλος μου. Ας πούμε είναι φιλικός, πολύ. Ωραία, προχωράμε. Έλα, πάμε στο Doom, πάμε στο Doom. Α, έχει χάσει λίγο χάρη εδώ πέρα, κάνει damage, κάνει. Εδώ πέρα κάνει αρκετό damage, μπορεί πριν να έχει γλυτσάρει και να μην έχει. Αλλά σίγουρα παιδιά θα μας βγει και τρίτο game σίγουρα παιδιά να ξέρετε. Μην σας πω ότι μπορεί να είμαστε κάπου στα... είμαστε πολλά μάτς. Challenge, πάω κατευθείαν πάνω στο Doom. Δεν θα κάνει... περίμενε με! Δεν θα γίνει κάτι. Δεν θα γίνει κάτι. Δεν μας θέλει καν να το πλησιάσω. Αυτό σου λέω. Πάτησα ένα καημένο παιδάκι νομίζω. Πώς πήγα 67 σφαίρες από τις 0. Εγώ πάω να βρω τους άλλους. Τους άλλους ρέλα εδώ πέρα να βοηθήσεις την άκρη. Να σου πω φίλε, πού είναι ο φίλος σου? Θα να δω, πού είναι ο φίλος σου ρε? Κάπου εδώ πέρα τα βαράγια. Το SMG. Άμα σε πετύχει ο Doom, κάνεις πολύ damage. Για Spider-Man. Όχι δεν χάνεις damage λίγα από το Doom. Έλα εδώ. Έρχομαι. Πάω κοντά να μου βαρέσουν σώπες. Ή βασικά πάνε πάνω σπέρα. Τι δεν ξέρω. Ο Νάτσο φίλος μου. Με πάτησε. Δεν σαν τέτοιο έπαιζε. Πώς τι έκανε τώρα αυτό. Μη μου πεις ότι μπάγκαρε ξανά και έμεινε που είναι τέτοιο. Εγώ έχω ένα φίλο εδώ πέρα που έχουμε και δύο jetpack και έχουμε και το ίδιο όπλο και τον πυροβολάμε. Με όλες τις σφαίρες του Burst το μπάτσα 1180. Είναι ωραίο παιδιά. Έχω να πω. Έχει chest, Avengers chest. Μπρο, πόσα level έχω ανέβει από αυτό, κάτσε να δω το quest. Πριν ήμουν κάπου στα 2. Πότε έχω ανέβει 9 level από αυτό. Και εγώ έχω ανέβει πάρα πολλά level από εδώ. Κάνεις quest, ξέρω εγώ. Ναι, όταν βάλω στον τόπο. Είπες, το hero. Που κάποιον πέθανε ο φίλος του. Έλα, πρέπει να προλάβω τις σφαίρες. Όχι, είναι πατάσα νόη του Doom. Έλα, φέρ τις σφαίρες. Σε ER θέλω. Κάνε στην άκρη, μωρέ. Πλάκα. Θέλει σίγουρα άλλα 2 μάτς, να ξέρεις 2-3 μάτς θέλει σίγουρα. Εγώ θα πέσω πάνω του, Έπεσε πάνω στο Doom και δεν έγινε τίποτα. Έφυγαν οι σφαίρες, τις πάτησες όλες. Καλησπέρα, γιατί με κοιτάς φίλε μου. Φίλε μου, εγώ τι σου έκανα, κύριε Δούμια. Να, με την σπίδα του Captain America. Έλα, κάνε μου jump. Ωραία, θα πάω πάνω στο Doom. Όχι, ένα Avengers θες. Ένα Iron Man βασικά θες. Απλά θέλει πολύ ώρα για να σκοτώσει τον Doom αυτό είναι. Αυτό θέλει πάρα πολύ ώρα.
Πού πήγανε ρε? Εγώ κάνω γύρω του Doom. Τον έχουν εμπειριάσει, κοίτα, κάνω γύρω του. Brawl Stars. Δες με πες. Όχι, μου πήραν τις φέρες αυτοί. Πού τη βρήκε άλλο στην μπαζούκα ρε? Τα μπαζούκα, μπορεί να έχουν μπει και σαν δύο όπλα τώρα για το live. Α, όχι, μποτάκι την έχει. Ο Τζόνσι. Έχει μια μπαζούκα, Τζόνσι. Έχουνε πει το τέτοιο από την Chapter 3, από την Season 3 που το κάνουν zoom. Ή αυτά υπήρχαν πάντα, δεν ξέρω. 1389 damage του έκανα. Να, όλοι λένε. Έτερον εκάτερον. Τώρα που το σκέφτομαι, εγώ ήμουν Doom φίλε, γιατί είναι το πιο τεράστιος και το τέλος για το Doom. Εγώ ήμουν... με κάνει damage το Doom. Ο Doom κάνει damage τελικά. Τι κάνεις αλήθεια. Πάμε, πάρα. Θέλει άλλο 1 με 2 μάτς. Άρα παιδιά θα έχουμε 3 parts σε αυτό το βίντεο. Αυτό είναι το part 1 και θα δείτε κι άλλα 3 parts σίγουρα. Μάλλον δεν ξέρουμε ακόμα. Βασικά ναι, μάλλον δεν είναι ακόμα σίγουρο. Τώρα είναι και ένα part, ανάλογα πόση ώρα θα βγει. Αλλά από ό,τι βλέπω παιδιά θα μας βγει 2 part. Καράλεπε, έλα πιο κοντά. Τώρα θα τον ζαλίσω εγώ. Έλα πιο κοντά και να... τι έκανε. Έλα πιο κοντά για να κάνει περισσότερο damage. Εγώ τον βαράμε σώδη. Του έχω σκάσει προβολικό damage. Είναι σπαντερμάνικος. Avengers Iron Man chest. Και βρήκα τα τέτοια. Κάτσε λίγο να... άμα έχεις δεύτερα χάδια από Iron Man, φέρτε μου γιατί τα χρειάζομαι περιβολικά ρε, μου τελειώνει συνέχεια σφαίρες. Γιατί με βάρεσε σε μένα τώρα ρε, τι σου είπα. Ρε, γιατί με βαράει αυτός ρε. Γιατί με βαράει αυτός. Του έχω σκάσει αρκετά υπερβολικό damage. Εγώ θα μείνω για ένα λεπτάκι για να απολαύσουν οι φίλοι μας το live. Κι εγώ. Και θα κάτσω από ψηλά. Άστο, δεν θα μείνει FK, θα με πάρει το zone. Το σκάμπι θα μείνει λίγο. Με βαράνε, παπά. Μπαλίνα. Ράμκο. Μπερδεύτηκα. Με βαράει και εμένα ένας. Όχι, θα το πάρουν το spot. Άλλοι. Μετά, πρέπει τώρα να σκοτωθούμε αμέσως. Λοιπόν, πάρατε και όμορφα. Μην με βαράς. Είναι μερικοί σπάσα. Δεν πειράζει, πρέπει να σε βαράνε τώρα αυτή τη στιγμή. Ανέβα. Άστος λίγο να σκοτώσουμε. Με πέτυχε Doom. Σε μένα και κάνει πολύ κάμα. Βγαίνει από το τότε, βγήκε. Τι μας έδιωξε τώρα μάγκας, κοίταξε. Τώρα ξαναμπήκε με το τότε, δεν ξέρω. Εγώ νομίζω πρέπει τώρα να πεθάνουμε, Μίτσο. Όχι, συνεχίζουμε λίγο ακόμα. Όχι, πρέπει να πεθάνουμε τώρα, αυτή τη στιγμή καλώς να σου πω. Όχι ακόμα. Μέχρι να μας σκοτώσουν και μέχρι να το πάρει τελείως το όλο. Ναι, όμως θα βγει αρκετή ώρα το part 1. Κάποιος πρέπει να κάνει έστω μια θυσία και να πάει κοντά στο Doom για να το φέρει έξω. Μπορείτε να το κάνετε εσύ.
Αυτός δεν φεύγει μάλλον από τη loot, λέει. Πώς λένε αυτό το μέρος. Πάγω. Έλα πως τα έξω πήγαινε. Έλα πως τα έξω. Έλα πως τα έξω τι λέω. Είναι και άστοχος. Εγώ δεν έχω κάνει πέτρα. Τον άστοχο. Πόσο δάμας είναι εκεί. Δεν ένας. 56. 12. Εγώ θα πεθάνω πόλεμο το στον Doom. Εγώ πέθανα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το part 1. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.